συμπατριώτες και συμπατριώτησές μου, θα μου επιτρέψετε στο τέλος να σας ανακοινώσω τους πρώτους 10 νέους συνυποψήφιους μας που σταδιακά θα συμπληρώσουν τον μαγικό αριθμό των 31 νέων συναδέλφων και που μαζί με τους 62 παλαιούς υποψηφίους μας και σε αυτές τις εκλογές θα φτάσουν την τελική ημέρα της Ανάστασης στο ανώτερο αριθμό υποψηφίων που προβλέπει ο νόμος στους 93. Και δώστε τους τη δύναμη και το κουράγιο να εκπληρώσουν με επιτυχία την δύσκολη αποστολή τους. Ικάνοι υπόποι, ο Κυριακού Αποστόλη, η Παπαδημητρίου Ειρήνη, ο Τσαγκάλης ο Μανώλης, ο Βάκος ο Μάκης, ο Βελακούλης ο Γιάννης, ο Βελαπάς ο Σπύρος, ο Βελκυταμαντής ο Νίκος, ο Βελκυτακαρίας ο Γιώργος και ο Βελκυμάρκος ο Θανάσης. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω και να σας εκμυστηρευτώ αυτό που αισθάνομαι. Είναι μεγάλη ευθύνη. Είναι μεγάλη ευθύνη που επομιζόμαστε εγώ και όλοι οι συνεργάτες μου, αλλά και όλοι εσείς. Είναι μεγάλη γιατί τα χρόνια που έρχονται είναι δύσκολα. Είναι μεγάλη γιατί τα 5 πλέον χρόνια είναι πάρα πολλά για να σηκώσουμε από εκεί που βρίσκεται το νησί μας πιο ψηλά και την κοινωνία και τους ανθρώπους της. Και να σας πω ότι δεσμευόμαστε. Δεσμευόμαστε να κάνουμε ό,τι περνά από το χέρι και την καρδιά μας για να ζήσουμε καλύτερα, αλλά κυρίως για να δούμε τις νέες γενιές